Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο σπίτι της εξαδέρφης μου στην Ορόκληνη. Και σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε φλαουνίτσες, φλαούνες, αλλά είναι φλαούνες που τις κάνουμε ολόχρονα. Σε πάρτι, σε γενέθλια και όποτε επιθυμήσουμε. Είναι με μπέκε πάουτερ. Γίνονται στο πι και φι. Τα υλικά της ζύμης. Τα υλικά της ζύμης είναι, μέσα στη λεκανίτσα μου έχω βάλει 850 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο και 150 γραμμάρια φαρίνα 0,0. Συνολικά έχω 1 κιλό αλεύρι. Τα 150 γραμμάρια είναι ένα φλιτζάνι. Άρα θα πάρουμε μια συσκευασία, θα αφαιρέσουμε ένα φλιτζάνι που το χωριάτικο και θα το βάλουμε πίσω σε φαρίνα. Το οποίο είναι αλεύρι δυνατό για μπισκότα, αλλά χωρίς διοικητικό, δεν φουσκώνει μόνο του. Επίσης θα βάλουμε μία μπρέζα αλατάκι, μία κουταλιά ζάχαρη 20 γραμμάρια, μία κουταλιά baking powder 20 γραμμάρια, ένα φακελάκι μαστίχα 5 γραμμάρια, ένα φακελάκι με χλέπι άλλα 5 γραμμάρια, 2 αυγουλάκια. Θα ριζάσουμε με μισό ποτήρι σπορέλαιων 100 ml και 2 κουταλιές γεμάτες, καλά γεμάτες βούτυρο φυτικό σπράι, άλλα 50 γραμμάρια. Έχουμε έναν ποτήρι γνήσιο χυμό πορτοκαλιού που να τον χρησιμοποιήσουμε για το ζύμωμα. Είναι 200 ml και έχουμε και νεράκι 250 ml όσο πάρει χλιαρό. Αρχίσαμε με τη ζύμη, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, γιατί πρώτα θα κάνουμε τη ζύμη, να την αφήσουμε να ξεκουραστεί και θα συνεχίσουμε με τη γέμιση μας. Για τη γέμιση, φίλες μου, έχω τρίψει 1 κιλό τυρί μπαφίτικο αλατισμένο, σκληρό τυρί, από τούτο που κάνουμε τις φλαούνες. Επίσης, ένα χαλούμι όριμο, αλατισμένο και τούτο. Ξέρεις ακόμη ένα χαλούμι. Ναι. 1200 γραμμάρια. Συνολικά 1200 γραμμάρια τα έχω τρίψει από τα χτες και έβαλα τα στο ψυγείο για να στεγνώσουν. Αν δεν έχετε το τυρί το παφίτικο, μπορείτε να βάλετε χαλούμια, μπορείτε να βάλετε κασκαβάλι, κεφαλοτήρι. Βασικά όμως, Μιχάλη, πρέπει να είναι σκληρό τυρί. Ναι. Στο τυρί μου θα βάλω έναν ποτήρι αλεύρι ζαχαροπλαστικής που φουσκώνει μόνον του. 120 γραμμάρια. Δηλαδή είναι 1 προς 10 η αναλογία. Θα χρειαστούμε 6 κουταλάκια baking powder. Κάθε κουταλάκι είναι 8 γραμμάρια. Δηλαδή, Μιχάλη, 6-8-48. 48-50 γραμμάρια baking powder. Τα οποία όμως θα βάλετε μετά στο τέλος. Στο τέλος. Θέλουμε ένα φακελάκι μαστίχα, 5 γραμμάρια, ένα φακελάκι με χλέπι, άλλα 5 γραμμάρια. Έχω εδώ 6 αυγουλάκια, αλλά θα τα χρησιμοποιήσουμε σιγά σιγά, φίλες μου, διότι να δούμε και πόσο στεγνό, πόσο είναι να τραβήσει. Δεν πρέπει να είναι ρευστή για να μπορέσει. Ούτε πολλά σφιχτή για να μην σχίσει. Θέλουμε το διόσμο μας, περίπου 40 γραμμάρια. Όσο θέλεις βάλεις διόσμο, όσο σου αρέσει και στα φιδάκια το ίδιο. Και τα σταφιδάκια. Έχουμε και 80 γραμμάρια σταφιδάκια, είναι μισό ποτήρι. Τις μισές θα τις κάνουμε με σταφιδάκια. Χωρίς σταφιδάκια, πρώτα και ύστερα να βάλετε τα σταφιδάκια μέσα στη γέμιση. Και στο τέλος, για επικάλυψη, έχουμε εδώ το σουσάμι μας. Εμείς έβαλαμε καμιά 60 γραμμάρια, 3 κουταλιές, αλλά μπορεί να χρειαστούμε κι άλλο. Στεχνών το σισάμι μας, επειδή να τις βάλουμε μετά το σισάμι που πάνω από τα αυγού. Θα τα δούμε όλα. Δεν το έχουμε ξεπλυμμένο όπως ξεπλυνίσκουμε άλλη φορά. Ναι. Είναι στεγνό το σουσάμι και έχουμε ακόμα 2 αυγά που θα λείψουμε τις φλαουνίτσες μας. Πάρτε τις πολιές σας και ξεκινήσουμε. Πάμε για τη ζύμη. Έχουμε τα 2 αλευρία. Έλα Μαρία, πάει μια μπρεζούλα. Αλατάκι. Θα ξεπεί Μαρία. Τι θα βάλετε τώρα? Να μου βάλει τον baking powder, τη μια την κουταλιά να το ανακατέψω. Κουταλιά, όχι κουταλιά. Όχι, κουταλιά. 20 γραμμάρια, μια κουταλιά. Θα βάλουμε και μια κουταλιά. Ζάχαρη, τη μαστίχα μας. Μαστίχα και μέχλετη. Μαζί. Έκοψες και τα 2 φαγελάκια. Μπαίνουν και τα 2 φαγελάκια. Χρησιμοποιούμε μίξερ στο χέρι, γυμναζόμαστε και λίγο, με πολλά Μαρία, μια χαρά. Ανακατεύουμε ένα ριζάσο. Το λαδάκι μας, 100 ml. Μισό ποτήρι. Να χρησιμοποιήσω και τα 2 μου χέρια, διότι εγώ θα κάνω κάτι άλλο.
Σήμερα έχω και βοηθό. Είναι στην ευκολία. Σήμερα είσαστε δύο. Βέβαια. Το πει και εφή θα τις κάνουμε. Πρέπει να το ριζάσουμε, να γίνει σαν κόκκι ριζού. Γι' αυτό το λέω ριζάσμα. Το σκέφτηκα να φέρω τη σκάφη μου. Με την πρώτη ευκαιρία να πιάσω κι εγώ μια μικρή. Άντε Μαρία, είμαι έτοιμη. Μπαίνει ο χυμός. Το ένα ποτήρι. Μπαίνει όλος. Και ύστερα να βάλεις τα αυκά. Ναι. Και τώρα Τώρα βάρουμε τα αυκά για να ξέρουμε πόσο νερό να τραβήσει. Βάρουμε τα αυκά. Μα είναι τα φρέσκα τα αυκά μας, είναι έχει Ωραία, θέμα. κότσινα δει. Ναι, δεν έχει θέμα να μην είναι Καλά καλά. και τα αυκά. Και μένει μας στο νερό όσο θα πάρει. Είπαμε 250 ημέρα. ένα φλιτζάν, έλα Μαρία. Γίνεται ωραία ζύμη, αφράτη Ναι. ζύμη. Σκοτένια. Με αυτήν τη ζύμη θα ρωτούσει, μπορούν να κάνουν και άλλα πράγματα. Βέβαια μπορώ να Μιχάλη, κάνω εγώ εσύ. εντάξει αφαιρώ το αυγό, βάζω αυγό, αλλά παρόμοια ζύμη είναι και τις κολοκοτές μου που κάνουν τις ελιωτές, αλλά χωρίς αυγό. Έλα Μαρία, θέλω νερό. Χλιαρό νερό. Ναι. Αυτό πω και γιατί. Ναι, έλα. Θέλω Μαρία μου. Έλα Μαρία. Σου βάλω ακόμα λίγο. Έλα. Η γιαγιά μου ελάλε να μένει ζυμώσεις έτσι, δεν ζυμώνεται. Ναι, κόρη μου. Έτσι, αυτή Εγώ είναι. απορώ πως τα καταφέρναν και ζυμώναν ένα σάκο αλεύρι. Σκάφες στο χέρι. τεράστιες. Σκάφες τεράστιες. Πόση δύναμη χρειάζεται. Ήταν Ήρθα προπονημένες. γυμνασμένες που μωρά Μαρία. Εβάλλαντες που 8 χρονών να ζυμώσουν, να πλύνουν. Ήταν άλλη ζωή. Εμείς 2 κιλά και θέλουμε μίξερ να τα θυμώσουμε. 12-14 χρονών παντρεύκαντες. Δεν τον πάρεις εσύ, να τον πάρει η επόμενη. Ελαλούσαν τα τούτα, ναι. Έτσι, Έλα ίσα Μαρία ίσα μου, ρε. έλα περίμενε, με μου το γύρισουν λόγους. Τούτο. Γυμνασμένη είσαι, εντάξει. Όχι θέλει. Για το μουσουλάνο. Δηλαδή, πόσο έμεινε. Να πω, μην είναι... 50 ml. Ναι, Πήρε γύρω στα 200 δηλαδή. 200 και 200 ο χυμός, 400 και 2 τα αυγά. Σε υγρά. Ναι, σε γράμμα. Φέρω ένα σακουλάκι. Μια χαρά, ούτε αλεύρι θέλει να βγάλεις το. Δεν έχεις κολλημένα, τίποτα. Εντάξει, σιγά σιγά. Όσο πιο πολλά ξεκουραστεί, τόσο πιο εύκολα είναι μετά. Ναι, πλάθη και πιο Εγώ μπορεί να το, ας πούμε, να το ζυμώσω το πρωί και μετά που έρχονται τα μωρά τρώμε και ξεκινούν η ώρα το μια απόγευμα. πιο. Ναι, όσο πιο πολλά ξεκουραστεί, τόσο καλύτερα. Πρέπει να Ήρθες. καθαρίσουμε τη λεκανίτσα μας. Ναι. Εν παραγγελιά από τις γιαγιάδες γιαγιάδες. μας. Πρωί η γιαγιά μας η Καλλιρό ήταν ξακουστή για τα ζυμώματα της. Στη Φιλούσα. Εσύ έζησες. Ναι, εγώ ήταν δεν τις ξακουστή. έζησα, ήμουν μακριά. Ήταν χιώτισσες, ήρθαν από τη Χίο. Έφεραν ο παπάς τους, ήταν δάσκαλος ο παπάς τους. Η Καλλιρό ήταν η μαμά της. Της γιαγιάς μου, η προγιαγιά μας. Ναι. Αλλά ήταν Εσύ επειδή ξακουστή. ήσουν κοντά. είμαστε κοντά Κάτι πέντε. έφυραμε κόρη μου. Ναι, βέβαια. Τα κουβέντες που τις ακούαμε, τακτικά τούτες. Η μόνη που θυμούμαι ήταν η γιαγιά Ποια? του Φουρλά. Η Αθηνά, Ναι. ήταν αρχή της Που- Καλλιρόης. Που πιέναμε με την πάντα η γιαγιά μας είχε να μανερχόμαστε Λεμεσόν, είχε να μας πάρει στη Ήταν αφάρι. η γιαγιά του Φουρλά. Ναι. Ήταν η Καλλιρόη και η Αθηνά, ήταν αδερφές. Α, Και μια μετσετούλα. χρονικά, ναι. Αφήνουμε την να ξεκουραστεί λοιπόν και θα συνεχίσουμε Με τη τη... γέννηση. Άντε Λίζα, αλλάσουμε ρόλο. Ξεκινούμε. Ξεκινούμε με το Περίμενα αλεύρι, και Μιχάλη. ψωφάνι. Θα βάλεις το αλεύρι και να το- ζαχαροπλαστικής μέσα στο τριμμένο τυρί και το Και να τριμμένο το- χαλούμι. Το μπέκυπο θα μπει την ώρα που να ξεκινήσουμε να τις πλάθουμε. Πριν να γεμίσουμε τις Ναι. φλαούνες μας. Για να μείνει η δύναμη του. Έλα, Μαρία. Εντάξει. Η μαστίχα. Σαν να με μυρίζει. Ναι, τούτη είναι η Τούτη είναι η μαστίχα. μαστίχα. Η μαστίχα, έχει και ζάχαρη. Ωραία. Σε να Άντε. πάμε με τα αυγά τώρα. Ναι, τα αυγά. Να κάνεις έτσι γωνιά, μπορεί να μου κάνει. Έλα, Καμπουβίτσι. πάει ένα. Δύο. Μάθαμε και συνεργαζόμαστε με την Μαρία. Ξέρει κάθε μια. Δεν είναι εύκολο με τον καθένα να μπορείς να κάνεις συνταγή. Εγώ προσωπικά μα δεν μπορώ. Πρέπει να το έχεις. Α, ναι, Να Έλα, ταυτίσεις. Λίζα μου βάλε. 3 ως τώρα. τρία. Για να ρίξει Ένα να παίρνει. χημεία.
Να πάρεις και το επόμενο. Ναι, να το πάει. Δείξε το, Λίζα. Πάει και τούτο, Μαρία μου. Εξαρτάται και από το μέγεθος των αυγών του, Ναι, μέτρια βουλάκια. Μέτρη. Δεν πρέπει να είναι ούτε πολλά σφιχτή, γιατί σχίζουν ύστερα, αλλά ούτε και νερουλότη. Όσον τραβεί, βάλουμε μόνο τον κρόκο. Και αν το χρειάζεται, αν με χρειάζεται. Μεν το γυρίσουλο. Μεν το γυρίσουλο. Τώρα πόσα αυκά πήρα στη Ελίζα μου. 4. Τούτον είναι το πέμπτο. 4 εμπειρές. Τούτον είναι το πέμπτο. Διότι ναι, εσύ τι πιστεύεις. Νομίζω δεν θέλει πολύ. Πάρ' το κρόκο. Ας το να βάλουμε μες στο... Αν δείτε, φίλες μου, και σας έρθει χαμνός, πρέπει να βάλετε λίγο αλευράκι. Λίγο αλευράκι ή αλευράκι είναι η σιμιδάλη. ή σιμιδάλη και να το φέρετε στα ίσια του. Μην αγχωθείτε. Αλλά ένα. Καλό, Μαρία μου. Ναι, ναι. Μια χαρά. Άρα βάλαμε 4 ολόκληρα, ναι, και έναν κρόκο. Βλέπεις τι 4 ολόκληρα πλάθεται. και έναν κρόκο. Μια χαρά, Μαρία. Να βάλουμε το δυόσμο. Είπαμε τα σταφυδάκια επειδή είναι να κάνουμε εμείς μισές. Χωρίς σταφίδες. Να τις βάλουμε πιο ύστερα. Έλα μας. Εγώ ανοίγω τον έτσι και βάλω τον μέσα. Φλαούνες χωρίς δυόσμο δεν γίνεται. Όχι, μα αφού έτσι είναι η προτείνη Μιχάλη, δεν βάλαμε πολλά πράγματα. Όπως το είπα και σε άλλες συνταγές μου, είναι ο δυόσμος που είναι για τις φλαούνες. Η Κύπρος όλη μυρίζει δυόσμο. Και η Ελλάδα χρησιμοποιούν τη ρίγανη, Μαρία. Όπου πάει στη ρίγανη. Δυόσμο και κόλιαντρο. Ναι, και ο κόλιαντρος μας. Λοιπόν, έμεινε πίσω τον baking powder, το οποίο θα το βάλετε, είπαμε. Μετά και τα σταφυδάκια. Είδες είναι τα ωραία που προχώρησε η δουλειά, μια χαρά. Πάντα και μετά. Πάμε. Ας γυρίσουμε λίγο. Να συγκυρίσουμε. Αυτό είναι. Έμεινε μας τον baking Τώρα powder. διάλειμμα τώρα. Τώρα διάλειμμα να ξεκουραστούμε. Μας είναι 1660 γραμμάρια. Ναι. Πήραμε τη ζύμη, πλάθεται ωραία. Ναι. Θα κάνουμε, είπαμε, 14 φλαουνίτσες με ζύμη γύρω στα 118 γραμμάρια το κάθε κομμάτι. Θα δοκιμάσουμε ένα και περίπου. 130 γέμιση. Και βάλουμε τα μέσα στο σακουλάκι μας. Εντάξει, 120. Χάλι, δεν είναι το ωραίο που γίνει η Μαρία. Ναι, ναι, είναι πολύ ωραίο. Πόσες μπαλίτσες έκανες? 6. 6. 6, θέλουμε ένα άλλο 8. Έχετε κάνει τη ζύμη 14 μπαλίτσες για να ανοίξουμε 14 φύλλα. Τον 118-120 γραμμάρια για να κάνουμε 14 φλαούνες. Πάμε τώρα με τη γέμιση. Δεν έβαλαμε τον baking powder, είναι η ώρα για τον baking powder. Να βάλουμε τις μπαλίτσες. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε 6 κουταλάκια baking powder. Έλα, πάει το πρώτο, γεμάτα όπως βλέπω. Ναι. 3, 4, 5, 6. 6. Πυράκια θα τα βάλουμε τώρα, διότι να κάνουμε τις μισές χωρίς. σταφίδες. Και ζυμώνουμε. Τράβησε το αυγό, επειδή ήταν το αλεύρι. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε άλλο κανένα. Όχι, να γύρουμε το ασπράδι που Ασπράδι, έμεινε. Ναι. έλα. Να το βάλουμε γιατί τράβησε, εντάξει, Ναι, θωρείς. ναι. Θέλει να τον τζίσεις και εσύ να δεις. Βάλω. Βάρτο, Να μπει και το ασπράδι, δηλαδή Και βάλαμε 5 αυγά. 5 αυγά. Έμεινε μας το ασπράδι, δεν το πετάξαμε και το χρησιμοποιήσαμε τώρα, φίλες και φίλοι μου. Τώρα που τον εξυπνήσαμε, ας πούμε. Ναι, για να δούμε τώρα, μπαλίτσες των 130 γραμμαρίων. Άρα τώρα θα φτιάξεις τις 7 όμως, Μαρία. Ναι, θύμιζε. Διότι μετά είναι να βάλουμε Ναι, σταφυδάκια. σταφυδάκια. 130. Α, είδες. Είδε. Ξέρω καλύτερα εγώ. 130 η Μαρία. 131. Είμαστε οκ. 130. Κόφκιτες μια χαρά η Μαρία, ρε. Μα κάνετε συχνά. Πόσες φορές έκαναμε φέτη ρε Νικόλα. Δυο μαζί σου. Και μαζί μου σε 3 εσύ. Κάνετε 5 φορές τώρα μες του. Με έκανα 5 φορές φλάουνε και έκανα με την αναρή. Έχουμε συνταγή τζίνι με την αναρή. Ώσπου να τις κάνουμε εφεύκαμε. Εντές γλυκές όμως, Μαρία. Ναι, γλυκές. Τούτες είναι οι αλμυρές. Τα φιδάκια. Κάναμε 7. Ναι, να τελειώσουμε τούτε τσις. Όχι, να βάλουμε και στα φιδάκια. Όλα τα σταφυδάκια θα μπουν. Ναι, δεν ήταν πολλά. Περίπου 80 γραμμάρια. Να φτιάχνουν πιο βαρετές τούτες όμως, του πήγαν και τα σταφυδάκια. Πόσα γραμμαριδάκια ήταν. Ήταν 80. Έχουμε πλάσει τη γέμιση σε 14 μπαλίτσες, καθώς και τη ζύμη σε 14 μπάλες. Πάμε τώρα να ανοίγουμε. Τη Μαρία ανοίγει τα φύλλα. Θέλεις λίγο αλεύρι. Ένα σου προτιμώ να με βάλω αλεύρι για να κολλάει. Να μας μεγάλο, κάνει ορισμένα Μαρία. ο Νικόλα και ύστερα μας κάνει στα σχέδια σου. Να μας κάνει το σχέδιο που ξέρει ο Εμάν το Νικόλας. αεσάικες να κάτσει καλά μέσα, ρε. Έφυγε τόπο Νικόλα μου. Ένα και το που κόρη. Πρέπει που δαμε να βάλεις τη ζύμη και μετά να το κόφκεις. Εντάξει. Ήρθε καλό. Να βάλεις τη ζύμη και μετά να το κόφκεις Νικόλα.
Ανάβουμε το φούρνο στον αέρα στους 180. Να βάλουμε 185 να βράσει και πριν να τις βάλουμε τους στους 180. Το μέγεθος είναι πώς είναι περίπου διάμετρο. Το σουσάμι είναι περίεργος πότε. Ναι. Άρα περίπου διάμετρο 16 εκατοστά. Βάλεις τη μαπούα σου Νικόλα μου και μετά κόβεις. Μπράβο Νικόλα. Η Λίζα να την κλείσει. Εγώ κλείω το έτσι δαμένα πιάει καλά. Ναι Νικόλα, μπράβο. Και δάμε Νικόλα. Καλύτερα να πάει από κάτω Νικόλα. Έτσι. Και έτσι να πάει. Να κλειδώσει. Και τούτο να έρθει έτσι και να κλείσεις έτσι από κάτω. Έτσι δεν θα ανοίξει με τίποτα. Δεν θα ανοίξει με τίποτα. Είναι εντάξει Νικόλα μου, είναι εντάξει. Έλα σου πω, να μην τις αλήφουμε λίγο να βγει. Και μέσα. Θέλεις να βάλουμε λίγο για να Εγώ κολλά. βάλω τους, ναι. Βάλω τους και μέσα και κολλά. Έχουμε έξτρα ακόμα έναν λεπτό Νικόλα μου. Σουσάμι πότε να βάλετε. Μετά στο τέλος Μιχάλη. Έλα Νικόλα μου, αν ξέρεις να παλά. Θες φορτώσουμε απλώς. Να μην μπορεί να εγκλείουμε για να κλείσει. Για να κολλά, ναι. Θέλει το τούτο. Στεχνώνουν, γι' αυτό είναι πρέπει να σκεπασμένες. Γι' αυτό είναι σβήσα τον αεριστήρα. Ναι, κόψε τα όπως ξέρεις. Μπράβο. Έλα, τράβα το έτσι. Πάει που κάτω. Μπράβο Νικόλα. Τέντος το. Προχτές μαγείρεψεν τους των αδερφιών του να φάσει. Όταν τα έχεις ζυγισμένα Μιχάλη έτσι μπαλίτσες, ύστερα είναι πολλά εύκολη. Ναι. Όχι πολύ να βγω. Όσο τόσο. Προπαντώ στο γυρό Νικόλα μου για να κολλά. Καλό το πάχος τούτο, να μένει και πολλά λεπτές γιατί να σπάσουσει. Έκαμε τον Νικόλα μου για γιάννη. Δεν θέλει η Λίζα να έχει έτσι βοηθό. Εμείς δεν την έβαλαμε κάτω. Και στο ρεσταμέν με το πυρούν. Δούσαμε την με το πυρούν. Είναι Πάσχα, εν τέλος. Τώρα είναι να φάμε πλαστίν εν τω μεταξύ. Ναι. Πάσχα κάνουμε δεν τσέντρωμε, οπότε τώρα είναι να τις αλείψεις Μαρία. Τώρα να τις αλείψω. Α, βάλεις το σουσάμι μες στο... Όχι, θα το βάλω μες στο αυγό. Νικόλα, αμέσως μόλις βάλουμε το αυγό πρέπει να βάλουμε και το σισάμι. Γιατί να μην είναι στεχνός. Δεν χρειαστήκαμε άλλο αλεύρι καθόλου. Έλα Νικόλα μου, βάλε. Ο φίλος που ήρθε από την Αγγλία είπε ότι ξέρει και τον Νικόλα. Είδαν τον στα βίντεο, ναι. Βάλε για να ακούω στο πλεύρο. Αύριο θα κάνουμε τα καραολιά. Θέλετε να ψήσουμε. Ζητήσαν μας τα. Θα είμαι ο επαγγελματίας. Φουρνίζομαι, να έχεις τη χαρά. Ναι. Ωραία. Κλείσε γλυόρα το φούρνο. Πάμε. Έβαλα τους καλά μέσα, Μόλις πάρουν λίγο χρώμα, 5-10 λεπτά. Σε 10 λεπτά θα το ρίξουμε στους 180 και θα το φύγουμε να ψηθούν. Εντάξει, τι ώρα είναι τώρα? Τώρα είναι 5:30. Ναι. Ωραία. Έχουν αρχίσει να παίρνουν χρώμα. Όχι, αλλά η θερμοκρασία 180 να τους αφήκω. Άρα πέρασαν τα 10 λεπτά, στα 10 λεπτά χαμηλώνεις τη θερμοκρασία στους 180. Αυτό ήταν. Και συνεχίζουμε. Ενώ οι φλαούνες μας ψήνονται για περισσότερο από μισή ώρα, οι υποψήφοι τρέχουν για τις εκλογές. Εμείς θα πάμε να δούμε τώρα τις φλαούνες μας. Είναι προς το τέλος. Ίσως η Μαρία να χαμηλώσει λίγο τη θερμοκρασία, να τους δώσει χρόνο να στεχνώσουν καλά και από μέσα. Μιχάλη, να τις ρίξουμε σε πιο χαμηλή θερμοκρασία για να στραγγίσουν. Πειράζει, 175. Έβαλαμε πολλές, εσύ. Ναι, βάλαμε πολλές για να μην βάλουμε δεύτερο σινί, πρέπει να βάλουμε δυο σινιά. Εστριμωχτήκα λίγο. Άντε Μαρία, κλείς το φούρνο. Κλείω τον εγώ. Μετά από μία ώρα στο φούρνο. Βήσαμε τις και θα τις βάλουμε ωραίες, α. Πολλά ωραίες. Και να τις βάλουμε μέσα στην ώρα. Χρειάστηκε. Πρέπει να βάλουμε λίγες. Να έχουν την άπλαν τους όπως Να λέεις. έχουν την άπλαν τους όπως λέω. Είπαμε με δυο φλαούνες να μην βάλουμε δεύτερο δίσκο. Μια χαρά. Και ξενοχαρίσαμε τις λίγο. Άντε Μιχάλη. Όχι ρε φίλε μου, στρίψε δεξ αριστερά σου. Η καμάρα, τσάμε, ναι, προχώρα ίσα. Έλα. Άντε Μιχάλη. Να χορέψουμε τις φλαούνες μες στο τσέστο. Γιατί ωραίες. Φίλες και φίλοι μου, έτοιμες και οι φλαουνίτσες μας με baking powder. Που γίνονται πανεύκολα. Δε τι ωραία. Δε τι ωραία που ψηθήκα. Δε τι ωραίες φλαουνίτσες. Δε τι ωραίες. Αφράτες ωραίες. Δε τι ωραίο καλό ψήμα. Τώρα θα τις απολαύσουμε έτσι ζεστούλες. Διότι όταν τις φτιάχνετε το Πάσχα δεν τις απολαμβάνουμε έτσι βραστές. Έτοιμες οι φλαούνες με μάνα μου, φλαουνίτσα βραστή. Μία άλλη συνταγή με πολύ αγάπη από την Ελίζα και την ξάδερφη Μαρία. Μάνα μου Λίζα, βραστού, να φάμε φλαούνα
Ο Μιχάλης βιάστηκε, άρχισε να μας πει τη γεύση με παφίτικο, τυρί. Σταύρο, τέλειες. Είναι ο φίλος ο Σταύρος δίπλα. Άντε να πιάει το άλλο κομμάτι είναι ο κύριος Σταύρος. Ωραία. Ο δυόσμος, τα πάντα τέλεια. Έτσι η εποχή θα φτιάχνετε. Όχι πριν το Πάσχα και να μην μας αφήνετε να τρώμε, να πιάνουν βραστές και να τις θωρούμε μόνο. Μιχάλη μου, τούτες γίνονται όποτε θέλουμε. Άψες βήσε. Ακριβώς. Και μπορούμε να τις κάνουμε πιο μικρές και να τις κερνούμε. Ολόχρονα. Τέλειες, τέλειες, τέλειες. Φτιάξτε τις και εσείς φίλοι και φίλες. Γίνονται σε έναν απόγευμα. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε στα αγαπημένα σας. Προωθήστε το σας παρακαλώ, να το δουν και άλλοι και να μάθουν να φτιάχνουν αυτές τις υπέροχες φλαούνες και να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ακόμα μια συνταγή φίλες και φίλοι μου. If you follow the recipe, κυρία Λίζα, step by step, you can never go wrong. They will be perfect. Number 1. Άντε πιάσε κύριε Σταύρο και εσύ την άλλη μισή. Έχει Κάνω τρόπι. δίαιτα. Μικρές. Πρόγραστη. The delicious. Double delicious. Ο φίλος είναι από το Λονδίνο, φίλες μου. Fresh I like. Fantastic. Amazing. Να είστε καλά. Χαίρομαι. Που μπορούν και απολαμβάνει κι άλλος κόσμος τούτα τα ωραία κυπριακά παραδοσιακά παρασκευάσματα μας. Τι μας Keep έλεγες? the Cypriot tradition. Ζεις το όνειρο σου σήμερα? I think I'm dreaming. Που συναντηθήκαμε, να. Ναι, να σας μιλώ. Είστε φιλόσοφος here, fantastic. Ωραία, Νίκο. Μυρωδάτη, αφράτη, τέλεια. Τρώει η μάμα και του παιδιού δεν δίνει. Και τώρα τρώει ο παππούς και του εγγονού δίνει. Αντρέπουμε. Το φαΐ είναι ένα άνθρωποι. Άμα δεις φαΐν, πάει. Άμα δεις δουλειά, Ξύρο. τι είναι, ναι. Άμα βρεις φαΐ, ξύρο, τι Τέλειες. Άντε Μαρία, έμεινε εγώ να τις δοκιμάσω. Παλιά. Ήταν καλή ιδέα μου να τις φτιάξουμε σήμερα με την παρέα στην Το Ορόκληνη. σπίτι μας στη Σιλίγου Τελειώνουν πιο εύκολα, ευχάριστα. έχει ένα ξενώνα Και δε, ξεχωριστό. ευρέθηκα σε Την και ανθρώπι κι άλλοι. στην Αγγλία. Είδες πως τα φέρνει η τύχη. Εν και τούτες πολλά ωραίες και εύκολες. Λίζα, ότι ώρα να σκεφτείς, ενώ το προζύμι πρέπει να προγραμματιστείς. Βέβαια. Να βγάλεις πρόγραμμα, ότι πρέπει να το κάνεις, να το δημοσιεύσεις που την είτε. Ενώ έχεις όρεξη, Τριμμένο, και γίνονται. τριμμένο τυρί και συνεχίζεις. Για τις νεαρές κοπέλες που εργάζονται και να σου πω Μαρία, τούτες μπορούν να γίνουν και σε άλλες εκδηλώσεις. Όποτε θέλουμε, με το καφέ. Πράγματι είναι τέλειες. Μπορώ να πω ότι είναι οι καλύτερες φλαούνες που έχω φάει. Πραγματικά μ' αρέσαν υπέροχες. Ίσως γιατί τις τρώω και λίγο ζεστούες. Δεν ξέρω, πάντως νιώθω ότι είναι, έφα τη μισή και να φάω άλλη μισή. Ειλικρινά, δεν θα φάω άλλο φαΐ. Σιγεία. Και ξέρεις, είστε. Απίθανες Μαρία μου. Μα δε που μέσα τούτες με τα σταφυδάκια. Ναι, να μην το φοβηθούν ότι με τον Becky Pound μπορεί να με γίνουν φλαούνες. Εξίσου ώρες. Εξίσου ώρες. Και εύκολες. Και ό,τι ώρα σκεφτείς. Και άμα τη φάει έτσι λίγο βραστούρα την ώρα που σκένει από το φούρνο, δεν παίζονται.